Αυτές οι δύο είναι οι απουσίες, οι νέες παρουσίες για την ΑΕΛ, τουλάχιστον για ντεμπούτο, ενώ βλέπουμε την είσοδο των δύο ομάδων. Βλέπουμε εδώ το μεγάλο πανό και τους φίλους της ΑΕΛ, και εδώ η εντυπωσιακή υποδοχή που επιφυλάσσουν οι φίλοι του Απόλλωνα και εδώ της ΑΕΛ. Πραγματικά υπέροχη ατμόσφαιρα, παιχνίδια στα οποία κάθε ποδοσφαιριστής θέλει να παίζει, εντυπωσιακή ατμόσφαιρα, αμυγός ποδοσφαιρική και από τους μεν και από τους δε. Πανέμορφες εικόνες από το Τσίρο στάδιο. Λίγες στιγμές πριν την σέντρα του 107ου ντέρμπι ανάμεσα στις δύο ομάδες, με τους ποδοσφαιριστές των δύο ομάδων να παρατάσσονται στον αγωνιστικό χώρο και να γίνονται δεκτοί με αυτόν τον τρόπο. Βλέπουμε εδώ και το διαιτητικό τρίο. Χρήστος Νικολαίδης θα έχει για βοηθούς τους Μιχάλη Σωτηρίου και Ιωάννη Λαζάρου. Τέταρτος διαιτητής θα είναι ο κύριος Δημήτρης Χρυσοστόμου. Εδώ εικόνες από τις κερκίδες των δύο ομάδων και ο καθιερωμένος χαιρετισμός των ποδοσφαιριστών των δύο ομάδων. Είπαμε ότι είναι ένα ντέρμπι, έχει το δικό του γόητρο, καθένας θέλει να κερδίσει, αλλά πάνω απ' όλα είναι ένα παιχνίδι. Μετά τα 90 λεπτά οι ποδοσφαιριστές των δύο ομάδων δεν έχουν κάτι να χωρίσουν. Εδώ ο Τόνι Λόπες, οι ποδοσφαιριστές οι οποίοι είναι παραβλαγμένοι, η βοηθή επίσης. Έχω την αίσθηση όμως ότι θα περιμένει λίγο ο κ. Νικολαίδης για να χαρίσει ατμόσφαιρα. Έτσι είναι πονηρέ. Ηλίας ο πονηρός θα μας ακούει. Ναι, Κώστα. Θα έχουμε λίγη καθυστέρηση μέχρι να χαρίσει ατμόσφαιρα, Ηλία. Ακριβώς, είχε έρθει ο κ. Νικολαίδης προς τον τέταρτο διαιτητή, ο κ. Δημήτρη Χρυσοστόμου. Επειδή άναψαν αρκετά καπνογόνα από την κερκίδα του Απόλλωνα. Πάντως είναι πάρα πολύ καλό το κλίμα. Οι δύο προπονητές, Πάπας Χριστοδούλου και ο Νικόλαος Παπαβασιλείου, είχαν μια χειραψία, όπως και οι συνεργάτες του πριν ξεκινήσει.